τον συνυποψήφιό μου Σπύρο Καρβού. Φίλες και φίλοι, σίγουρα βρισκόμαστε μπροστά στην κρισιμότερη εκλογική αναμέτρηση της μεταπολίτευσης. Τώρα, αυτές τις 2 μέρες μέχρι την Κυριακή, στην ψυχή και στο μυαλό κάθε Ελληνίδας, κάθε Έλληνα, συντελούνται οι αναγκαίες διαργασίες, λαμβάνονται οι κρίσιμες αποφάσεις. Ο λαός τώρα μιλάει. Σκέφτεται και μιλάει. Οι εκλογές της 6ης Μαΐου αποτελούν οριακό σημείο για την πορεία της χώρας. Κρίνονται τα πάντα από την αρχή. Κρίνεται αν ο τόπος θα έχει κυβέρνηση που θα μπορεί να διαχειριστεί το μέλλον της χώρας, το μέλλον των παιδιών μας. Κρίνεται αν θα μπορεί να προστατεύσει το κεφάλαιο που έχει δημιουργηθεί με τις θυσίες των Ελλήνων πολιτών ή αν θα χαθούν όλα όσα έχουμε πετύχει. Καλούμαστε να πάρουμε μια απόφαση κρίνοντας με καθαρό μυαλό τις προτάσεις που έχουν διαμορφωθεί χωρίς τις αντιδικίες του παλιού δικομματισμού και τη μιζέρια της μικροπολιτικής αντίληψης των πραγμάτων. Η πατρίδα μας δοκιμάζεται. Εμείς όμως πιστεύουμε στην Ελλάδα. Πιστεύουμε στις δυνάμεις μας. Το ΠΑΣΟΚ στην κρίσιμη αυτή στιγμή, έχοντας ήδη αναλάβει μεγάλο πολιτικό κόστος, πολύ μεγαλύτερο από εκείνο που του αναλογούσε, ξεκίνησε την προσπάθεια διαχείρισης της κρίσης μόνο του, ενώ θα έπρεπε από την αρχή να έχει κινητοποιήσει όλες τις εθνικά υπεύθυνες φιλοευρωπαϊκές δυνάμεις. Προχώρησε όμως και στο επόμενο βήμα. Διαμόρφωσε την πρότασή του για μια συμμαχία υπευθυνότητας, αλληλεγγύης και προοδευτικών μεταρρυθμίσεων που θα συγκροτηθεί βάσει μιας ολοκληρωμένης εθνικής στρατηγικής, ενός εθνικού σχεδίου ανασυγκρότησης. Και η πρόταση αυτή είναι η μόνη που μπορεί να οδηγήσει στην έξοδο από την κρίση. Δεν υπάρχει προοπτική. Δεν υπάρχει αύριο χωρίς μια κυβέρνηση συμμαχίας που θα μπορέσει να εγγυηθεί με κοινωνική συνένεση μια ολοκληρωμένη εθνική στρατηγική, ένα εθνικό σχέδιο ανασυγκρότησης. Για το λόγο αυτό ο στόχος του ΠΑΣΟΚ είναι η νίκη, για να έχει την πρωτοβουλία των κινήσεων την επόμενη μέρα. Ένα ΠΑΣΟΚ πρώτο, με τη διαβλητική εντολή στα χέρια του, μπορεί πράγματι να διαμορφώσει μια μεγάλη εθνική συμμαχία. Ένα μεγάλο εθνικό συναγερμό όλων των φιλοευρωπαϊκών δυνάμεων που είναι υπεύθυνες, αλληλέγγυες και μπορούν να προχωρήσουν προοδευτικές μεταρρυθμίσεις για την οριστική έξοδο από το μνημόνιο με ασφάλεια, χωρίς κινδύνους για τον πολίτη, για τα εισοδήματα, για τις περιουσίες, για το τραπεζικό σύστημα, για την πραγματική οικονομία, για τις θέσεις εργασίας. Αλλά πολλοί αναρωτιούνται πώς φτάσαμε ως εδώ. Δυστυχώς για πολλά χρόνια η κακοδιαχείριση, η αδυναμία, η αδιαφορία οργάνωσης του κράτους με σύγχρονα εργαλεία, η γιγάντωση της γραφειοκρατίας ακύρωνε κάθε προσπάθεια ανάπτυξης. Δεν έγινε τίποτα, αυτό είναι η αλήθεια, για πολλά χρόνια, για να έχουμε ένα σύγχρονο κράτος που να λειτουργεί χωρίς έξωθεν παρεμβάσεις, χωρίς την κυδαιμονία των εκάστοτε πολιτικών. Απέναντίας, το πελατειακό κράτος, ιδίως το 2004-2009, γιγαντώθηκε. Τώρα το ξέρουμε όλοι. Κάποιοι το ήξεραν και νωρίτερα, αλλά δεν ήθελαν
ή δεν μπόρεσαν να κάνουν τίποτε. Έτσι φτάσαμε στο 2009. Τότε παρουσιάστηκε σε όλο του το μέγεθος το πρόβλημα. Περάσαμε 2 πολύ δύσκολα χρόνια και τα δύσκολα δεν τελείωσαν. Όμως μέσα σε αυτά τα δύσκολα χρόνια, με τις θυσίες όλων μας, πετύχαμε να έχουμε βάλει τα θεμέλια για να κτίσουμε μια νέα αφετηρία. Αποδείξαμε ότι έχουμε τη δύναμη να κάνουμε το νέο ξεκίνημα. Χρειάζονται να γίνουν πολλά. Πρέπει όμως πρώτα απ' όλα να βάλουμε την πολιτική στη σωστή της θέση. Πρέπει να αποτελέσει ένα μέσο σχεδιασμού, μακριά από την πελατειακή λογική. Να αποτελέσει ένα εργαλείο που θα βοηθήσει τη χώρα να ξεπεράσει τις συσσωρευμένες αγκυλώσεις και τα προβλήματα δεκαετιών, να δώσει την όθηση που χρειάζεται στην οικονομία, να βάλει μια νέα αρχή, να φτιάξει επιτέλους ένα κράτος που στόχο να έχει τη βελτίωση του πολίτη. Έχουμε ακούσει πολλές φορές για νέα αρχή, για νέο ξεκίνημα και δεν έγινε τίποτα ή έγιναν λίγα πράγματα. Ας είμαστε ειλικρινείς, δεν είναι καθόλου εύκολο. Όλοι ξέρουμε τις δυσκολίες. Πρέπει πρώτα απ' όλα να πιστέψουμε βαθιά στην αναγκαιότητά της και ύστερα να δουλέψουμε σκληρά, πολύ σκληρά, για να το πετύχουμε. Δεν έχουμε όμως άλλο δρόμο. Και αν θέλετε, είναι κρίμα οι αλλαγές αυτές να μας επιβάλλονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αλλαγές που έπρεπε να έχουμε μόνοι μας αποφασίσει πριν αρκετά χρόνια. Φίλες και φίλοι, όλοι έχουμε υποφέρει από τα μέτρα λιτότητας της τελευταίας διετίας. Όλοι χάσαμε ένα μεγάλο μέρος από τα εισοδήματά μας. Πολλοί από εμάς έμειναν άνεργοι ή δεν μπορούν τα παιδιά τους να βρουν δουλειά στην πατρίδα μας και αναγκάζονται να αναζητήσουν την τύχη τους στο εξωτερικό. Έχουμε νιώσει θυμό, αγανάκτηση, απογοήτευση. Η ανεργία που μαστίζει όλη την κοινωνία είναι ένα δύσκολο και σύνθετο πρόβλημα, το οποίο έρχεται ως αποτέλεσμα της βαθιάς ύφεσης και της έλλειψης ανταγωνιστικότητας της ελληνικής κοινωνίας. Το πρωταρχικό πρόβλημα του οικονομικού μας μοντέλου, που ενώ παράγουμε λίγα, ξοδεύουμε πολύ περισσότερα, δεν μας επιτρέπει τη δημιουργία θέσεων εργασίας και την απορρόφηση του δικού μας εργατικού δυναμικού. Η χειρότερη πτυχή του προβλήματος είναι ότι η ανεργία πλήττει κυρίως νέους ανθρώπους, που στην παραγωγικότερη τους ηλικία, με προσόντα και εφόδια των οποίων η φαντασία, η ευρηματικότητα και η διάθεση για δουλειά μας είναι απαραίτητη για την έξοδο της χώρας από την κρίση. Πρέπει λοιπόν να αντιμετωπιστεί κατά προτεραιότητα. Η λύση βρίσκεται στην προσέλκυση παραγωγικών επενδύσεων που θα δώσουν εργασία και εισόδημα στους νέους ανθρώπους, όχι με ρυθμίσεις πελατειακές, αλλά με αναπτυξιακές. Ταυτόχρονα χρειάζεται η ενίσχυση της επιχειρηματικότητας των νέων, με τη δημιουργία ενός ταμείου για την επιχειρηματικότητα των νέων που θέλουν να επενδύσουν, ιδίως σε καινοτόμες υπηρεσίες και προϊόντα. Το ταμείο αυτό πρέπει να χρηματοδοτηθεί από την Ευρωπαϊκή Ένωση, να είναι ανοιχτό σε ιδιωτικά κεφάλαια με πρωτοβουλίες μικρών και μεσαίων επιχειρήσεων. Το άνοιγμα της οικονομίας στις επενδύσεις, η προώθηση των ιδιωτικοποιήσεων, η άρση των εμποδίων στην επιχειρηματική και επενδυτική δραστηριότητα είναι απαραίτητες πολιτικές επιλογές που θα δώσουν όθηση στην οικονομία, που θα αποτελέσουν τα εργαλεία για την έξοδο από την ύφεση. Χρειάζεται να γίνει αναθέρμανση του τραπεζικού συστήματος. Πρέπει να γίνει η τόσα καιρό που περιμένουμε αναχρηματοδότηση των τραπεζών για τον έλεγχο και με τον έλεγχο του ελληνικού δημοσίου να κυκλοφορήσει χρήμα
που είναι αναγκαίο για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις που είναι η σπονδυλική στήλη της ελληνικής κοινωνίας. Πρέπει να ξεκινήσουν να δουλεύουν οι ελληνικές επιχειρήσεις που βρίσκονται μισό βήμα πριν την ολοκληρωτική κατάρρευσή τους. Τέλος, χρειαζόμαστε μεγάλες και βαθιές αλλαγές στο μεγάλο ασθενή, τη δημόσια διοίκηση. Πρέπει άμεσα να αλλάξει το γραφειοκρατικό σύστημα που υπάρχει και καταταλαιπωρεί κάθε συναλλασσόμενο και απομακρύνει κάθε σκέψη επένδυσης, κάθε μορφή ανάπτυξης. Η διοίκηση πρέπει να γίνει φιλική για τον πολίτη, να είναι συμπαραστάτης και όχι αντίπαλός του. Πρέπει να καταργηθούν οι πάμπολες αδειοδοτήσεις και εγκρίσεις των διαφόρων συναρμόδιων υπηρεσιών που χρειάζεται για την οποιαδήποτε κίνηση πρέπει να κάνουμε. Ξέρετε, στην Ευρώπη λένε για τον Έλληνα δημόσιο υπάλληλο, χαριτολογώντας φυσικά, ότι καλός Έλληνας δημόσιος υπάλληλος είναι εκείνος που πριν λυθεί ένα πρόβλημα έχει φροντίσει να βρει ένα άλλο. Το στίχημα λοιπόν των επόμενων κυβερνήσεων θα πρέπει να είναι η αιμονή στην υλοποίηση των μεταρρυθμίσεων και η αναδιοργάνωση του κράτους και των θεσμών. Τώρα πρέπει να δούμε την επόμενη μέρα. Να τη δούμε με αισιοδοξία. Γι' αυτή πρέπει να εργαστούμε τώρα όλοι μαζί. Πρέπει όλοι μαζί να πιστέψουμε στη δύναμη που έχουμε μέσα μας. Στη δύναμη που είναι γραμμένη σε κάθε κύτταρο του Έλληνα. Να βάλουμε πλάτη, όπως λέει ο λαός μας. Να βοηθήσει ο ένας τον άλλον και όλοι μαζί να ξεκινήσουμε να κτίζουμε το αύριο. Μπορούμε να κάνουμε τη μεγάλη ανατροπή. Μπορούμε να σταθούμε στα πόδια μας. Να οραματιστούμε ένα καλύτερο αύριο για τα παιδιά μας. Πρέπει να το πιστέψουμε. Γιατί το μπορούμε. Ας πούμε τώρα λίγα λόγια για τον τόπο μας. Η Λευκάδα είχε την τύχη να έχει διαχρονικά από το 1981 πολλά και άξια στελέχη στο Πασόκ σε αξιώματα βουλευτικά, δημοτικά, νομαρχιακά. Στελέχη που δούλεψαν και προσέφεραν αποτελεσματικά στη Λευκάδα. Όλοι μας θυμόμαστε πώς ήταν η Λευκάδα το 1980. Μέσα σε αυτά τα δύο τελευταία δύσκολα χρόνια που πέρασαν, εδώ στη Λευκάδα πετύχαμε πολλά. Με συλλογική προσπάθεια και με πολλή δουλειά καταφέραμε αυτά που η Νέα Δημοκρατία τα προηγούμενα εύκολα από πλευράς χρηματοδότησης 6 χρόνια, 2004-2009, δεν μπόρεσε να πραγματοποιήσει. Μεγάλα έργα υποδομών, όπως η διάνοιξη του διάβλου της Λευκάδας, το τουριστικό αγγυροβόλιο στη Βασιλική, το νέο νοσοκομείο, η υποθαλάσσια ζεύξη του νησιού, η νέα μαρίνα στην πόλη της Λευκάδας, η αποχέτευση της επέκτασης της πόλης της Λευκάδας και άλλα, συνολικού προϋπολογισμού πάνω από 150 εκατομμύρια ευρώ, είτε έχουν οριστικά δρομολογηθεί, είτε βρίσκονται στη διαδικασία δημοπράτησης. Και φτάσαμε να έχουμε τόσα μεγάλα έργα όρημα, όχι γιατί μας τα χάρισε κανείς, αλλά γιατί πιστέψαμε στην αναγκαιότητά τους και παλέψαμε γι' αυτά. Με την απόφαση της κυβέρνησης και πρωτίστως με το όραμα του Σπύρου Μαριέλη και με πολύ συλλογική δουλειά πετύχαμε για τη Λευκάδα στόχους δύσκολους. Χαίρομαι που κι εγώ είχα τη δυνατότητα να συμβάλλω προσωπικά στην προσπάθεια αυτή. Εδώ θα κάνω μια παρένθεση για να απαντήσω σε ανακοινώσεις υποψηφίου της Νέας Δημοκρατίας που αναφέρει ότι τα έργα διάνοιξης του διάβλου της Λευκάδας, η υποθαλάσσια ζεύγη του νησιού και η νέα μαρίνα για μεγάλα σκάφη δρομολογήθηκαν από κυβερνήσεις της Νέας Δημοκρατίας. Ας μου επιτραπεί να ξέρω λίγο καλύτερα. Ο σχεδιασμός και η υλοποίησή τους έγινε από τις κυβερνήσεις του Πασόκ. Ιδιαίτερα η μελέτη της υποθαλάσσιας ζεύξης που ξεκίνησε το 1999
μας παραδόθηκε το 2009 στο ίδιο σημείο που βρισκόταν το 2004. Αυτή είναι η αλήθεια. Σε πολύ λίγο χρόνο καταφέραμε να ετοιμάσουμε προδιαγραφές, να εξασφαλίσουμε αδειοδοτήσεις και ήδη έχει προκηρυχθεί ο διαγωνισμός. Στόχος μας τώρα είναι τα έργα αυτά να προχωρήσουν με γρήγορους ρυθμούς. Γιατί θα συμβάλλουν στην ανάπτυξη του νησιού μας και στην αναθέρμανση της τοπικής οικονομίας. Γιατί θα δώσουν νέες θέσεις εργασίας. Γιατί τελικά θα δώσουν την ελπίδα και προοπτική που έχουμε ανάγκη όλοι μας. Δεν φτάνουν όμως αυτά. Χρειάζεται να συνεχίσουμε την προσπάθεια, γιατί η Λευκάδα έχει ανάγκη από πολλά ακόμα έργα υποδομής, γιατί το μέλλον θα είναι ιδιαίτερα ανταγωνιστικό. Πρέπει να φροντίσουμε να αξιοποιήσουμε το αεροδρόμιο του Ακτίου, που είναι η μεγάλη πύλη εισόδου των επισκεπτών μας. Πρέπει να βελτιώσουμε τις υποδομές σε όλα μας τα λιμάνια, για να είναι χρηστικά και ανταγωνιστικά στην παροχή υπηρεσιών στο θαλάσσιο τουρισμό, που τα προσεχή χρόνια θα είναι ένα σημαντικό κεφάλαιο στο τουριστικό προϊόν μας. Πρέπει ιδιαίτερα να φροντίσουμε με ειδικές μελέτες και έργα τις ακτές μας που κοντεύουμε να τις χάσουμε. Πρέπει να δώσουμε μεγάλη προσοχή στον εναλλακτικό τουρισμό με εναλλακτικές δράσεις. Πρέπει να φροντίσουμε να συνδέσουμε τα νησιά μας, το Μεγανήσι, τον Κάλαμο, τον Καστό μεταξύ τους και με τη Λευκάδα, για να βελτιώσουμε τις συνθήκες επικοινωνίας των κατοίκων τους, αλλά και την ανάπτυξή τους. Στην προσπάθεια που καλείται να κάνει σήμερα η πατρίδα μας, εγώ δηλώνω ότι είμαι εδώ και θα προσπαθήσω τη δύσκολη αυτή στιγμή να ανταποκριθώ με όσες δυνάμεις διαθέτω. Στα δύσκολα χρειαζόμαστε να αγωνιστούμε πιο δυνατά, όλοι ενωμένοι στην κοινή προσπάθεια. Σας καλώ και σας παρακαλώ, αφήνοντας κατά μέρους όποια δικαιολογημένη απογοήτευση, αγανάκτηση ή θυμό έχετε, να βοηθήσετε στη συλλογική προσπάθεια που έχει ανάγκη ο τόπος μας. Έτσι θα σταθούμε στα πόδια μας. Έτσι θα κάνουμε το πρώτο βήμα. Έτσι θα δώσουμε ξανά προοπτική στη χώρα μας, το χαμόγελο στα παιδιά μας. Φίλες και φίλοι, θα μου επιτρέψετε τώρα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις, να σας δώσω κάποιες υποσχέσεις και σας παρακαλώ μην τις χαρακτηρίσετε προεκλογικές υποσχέσεις. Είμαι ένας από εσάς και όλα τα χρόνια της ζωής μου που ζούμε μαζί, που συναντιόμαστε καθημερινά στη βόλτα, στα καφενεία, που κουβεντιάζουμε και λέμε τις ανησυχίες μας, τα σχέδιά μας, καταλαβαίνουμε ο ένας τον άλλον χωρίς πολλές κουβέντες και υποσχέσεις. Έχουμε κοινή γλώσσα και πορεία. Μαζί σας δεν θα μιλήσω ποτέ με ψεύτικη γλώσσα. Δεν θα σας πω ποτέ κάτι που δεν μπορώ να προσπαθήσω να κάνω. Μπορεί κάποια να μην τα καταφέρω. Όμως θα σας υποσχεθώ κάτι μόνο όταν νιώθω ότι έχω τις δυνάμεις να το παλέψω. Μπορούμε με απλές κουβέντες να συνεννοούμαστε, να βάζουμε τους στόχους μας και να προχωράμε μπροστά. Θα αγωνίζομαι πάντα όπως έκανα όλα αυτά τα χρόνια στη Λευκάδα για την προοπτική και την ανάπτυξη του τόπου μας, του τόπου που όλοι αγαπάμε. Την Κυριακή καλούμαστε να πάρουμε σοβαρές αποφάσεις για το μέλλον του τόπου μας. Πολλοί από εμάς έχουμε θυμό, οργή για τον παλαιοκομματισμό, την πελατειακή λογική, για την κατάσταση που έχουμε περιέλθει. Το ίδιο και εγώ. Δεν πρέπει όμως το θυμικό μας να το αφήσουμε να αποφασίσει. Εγώ, εσείς, καθένας από εμάς έχουμε την ευθύνη να δώσουμε την απάντηση. Σας καλώ όλες και όλους μεθαύριο την Κυριακή με καθαρή σκέψη να δώσετε το μήνυμά σας στην κάλπη. Πιστέψτε στη νίκη. Είναι δική μας.
Σας ευχαριστώ. Στο βήμα καλώ τον συνυποψήφιό μου, τον κύριο Γιώργο